και φίλοι μου αγαπημένοι και πάλι μαζί, σήμερα Μιχάλη μου θα φτιάξω ακόμα μια εύκολη συνταγή. Είναι σπανάκι με τα αυγά. Επειδή είναι εύκολο φαγητό δεν θα το έδειχνα, αλλά λέει μου ο Μιχάλης και τούτον πρέπει να μπει μες στις συνταγές μας. Είναι ένα πολλά ωραίο συνοδευτικό. Πραγματικά φίλες και φίλοι, οι συνταγές της Ελίζας είναι όλες υπέροχες. Σε σημείο που δεν θέλουμε να τρώμε έξω. Τα υλικά μας. Είναι μία δέσμη σπανάχι πλυμμένο, στραγγισμένο, να μην έχει νερά γιατί να το βάλουμε σε λάδι. Είναι 250 γραμμάρια. Κομμένο, στραγγισμένο. Επίσης ένα κρεμμυδάκι μέτριο προς μικρόν 100 γραμμάρια. 5 αυγουλάκια μέτρια, ολόκληρα. 100 ml ελαιόλαδο. Πάντα τα φαγητά μας φίλες μου είναι με ελαιόλαδο. Είναι μισό ποτήρι. Μισό ποτήρι, αλάτι και πιπέρι. Και σε λίγο θα έχουμε έναν ωραίο συνοδευτικό, ακόμα και κύριο φαγητό. Πάμε. Έχουμε ένα σκεύος, έναν τηγάνι που να κλεί από πάνω. Μπαίνει το λαδάκι φίλες μου. Προσθέτεις το ελαιόλαδο. Ναι, μισό ποτήρι. 100 ml. Να ζεσταθεί λίγο. Λίγο, δεν θα κάψει γιατί θέλω να μείνει. Δεν θέλεις να ξαθέψει πολύ το κρεμμύδι. Όχι, θέλω να μείνει. Απλώς να μαλακώσει. Να μαλακώσει, ωραία, να γυαλίσει, να είναι ωραίο. Μέσα στο σπανάκι. Μπαίνει και το κρεμμυδάκι, λίγο έτσι να γυαλίσει λίγο. Δεν θα κάνουμε τηγάνιση. Το κρεμμύδι Το μας. κρεμμύδι, απλώς θα το αφήσουμε να γυαλίσει, έτσι, να πάρει το λαδάκι του. Τι θα κάνεις τώρα? Θα ρίξουμε το σπανάκι μας. Προσθέτεις λοιπόν το σπανάκι. Το βλέπετε τόσο, αλλά Μόλις ζεσταθεί θα μαλακώσει. Και θα καθίσει κάτω. θα κατέβουμε έτσι. Τώρα είναι η ώρα να ρίξουμε και το αλάτι. Με το αλάτι μαραίνει πιο εύκολα. Θα μαλακώσει. Να μπει το αλάτι. Τώρα θα μπει το αλάτι. Χαμηλώσαμε τη φωτιά. Βλέπεις το Μιχάλη. Έκατσε κάτω. Έχει καθίσει κάτω. Έχει μαλακώσει. Και είναι πανεύκολο. Ξέρω το ότι είναι εύκολο. Και ωραίο φαγητό. Πολλά ωραίο. Ωραίο με ζεδάκι. Αν κατεβάσει υγρά, αφαιρούμε τα. Γι' αυτό δεν έβαλα πολύ λάδι μέσα. Θα δοκιμάσουμε και κανένα κομματάκι. Να δούμε άμα. Σπανάκι δηλαδή. Σπανάκι, ναι. Να τρώγεται από Να τώρα. τρώγεται, να μαλακό. Και όταν τρώγεται θα προσθέσω τα αυγά. Θέλει ακόμα λίγο. Και θέλει σε πιο λατάκι να Άμα θέλει ακόμα λίγο αλάτι. μια χαρά. Θα φέρουμε και το πιπέρι μας. Πρέπει να διατηρηθεί έτσι ωραίο πράσινο. Είδες ότι δεν έχει βγάλει πολλά υγρά. Και το κρομμύδι δεν έμεινε άσπρο. Είναι έναν όμορφο Και το μέσα. σπανάκι να μείνει πράσινο. Ακριβώς, να έχουμε μια ωραία εμφάνιση. Είναι σημαντική και η εμφάνιση σε ό,τι μαγειρεύουμε. Ωραία. Ώρα να βάλουμε τα αυγά. Ώρα για τα αυγά φίλες μου. Πάμε να προσθέσουμε και τα αυγά. Πιπέρι, το πιπεράκι μας, να του δώσουμε μια ωραία πικάντικη γεύση. Και πάμε, τα αυγά θα τα βάλω σωστά όπως είναι φίλες μου. Δεν θα τα χτυπήσεις. Δεν θα τα χτυπήσω διότι στέκει πιο ωραία πάνω στο σπανάκι. Θα τα σπάσω απλώς έτσι. Ανέβασα λίγο τη φλόγα. Ναι. Παίζουμε με τη φωτιά. Βέβαια, αναβάσαμε την λίγο τώρα που τα βάλαμε. Σπάζουμε τους κρόνους έτσι. Αλλά το ανακατεύεις για να γίνει ομοιόμορφα. Ναι, ναι, ναι. Να πάει παντού το αυγό. Έχουμε και τα γρέλια με τα αυγά. Ναι. Θα νομίζω ότι φασολάκι είναι κανένα. Και φασολάκι με τα αυγά, προτιμώ να μπαίνει σωστό. Τούτο είναι η Μιχαλάκι μου. Έτσι 2-3 λεπτά μόλις Έτω. ψηθεί για το αυγό έχει τελειώσει το φαγητό. Ακριβώς. Και Έχουμε γίνεται μέτρια φλόγα τώρα. μέτρια. Είδες είναι τώρα που φαίνεται και το αυγό μέσα. Ναι. Να τι άνοιξε η όρεξη. Με μια σαλάτα. Και μόνο του τούτον είναι με ζεδάκι τούτο. Ούτε λάδι είναι κατέβασε. Ωραία, Είναι μια χαρά. όπως πρέπει φίλες μου. Κάντε το, απολαύστε το. Καιρός τώρα που έχει ωραία σπανάκια και τούτα εύκολα φαγητά. Απολαμβάνεις τα έγκαμες πολύ κόπο. Άνοιξε η όρεξη μου. Εσένα πάντα που είναι η όρεξη σου. Είδες τι ωραία που στέκει πάνω το αυγό. Ναι, ναι, ναι. Και διά ωραίο χρώμα. Ακριβώς. Τελειώσαμε. Αυτό είναι. Αυτό είναι φίλες μου το σπανάκι με τα αυγά. Από την Ελίζα με πολύ αγάπη για την οικογένειά μου και για όλους εσάς. Τελειώσαμε. Δίνουμε το φλόγα και θα το απολαύσουμε με μια όμορφη σαλατίτσα με το ψητό μας. Της Κυριακής. Με το ψητό της Κυριακής που ετοιμάζεται και εκείνο. Τώρα θα το σκεπάσουμε. Ναι. Ακόμα λίγο Ακόμα λίγο πιπεράκι. πιπεράκι φίλες μου γιατί μας αρέσει το πιπέρι για πικάντικη γεύση. Δοκιμάστε τα κι εσείς. Δοκιμάστε τα, κάντε τα. Και
Και προσαρμόστε τα στα γούστα σας. Αλλά θέλει το πιπεράκι Ναι. και το αλάτι θέλει. Βέβαια. Δεν είναι τα ωραίο χρώμα να φύγει το σπανάκι. Δε. Ναι. Δες τι ωραίο χρώμα. Δεν μπορώ, θα δοκιμάσω τώρα, δεν γίνεται. Πρέπει να μου βγάλεις ένα πιατάκι. Το στόμα μου γέμισε σάλια, τι γίνεται δηλαδή. Να τε βγάλει ένα πιατάκι. Μόνο του θα το δοκιμάσεις. Ναι. Μα δεν θα το σερβίρουμε να φανεί Δεν ωραίο. πειράζει τώρα να βγάλω φωτογραφία έτσι μες στο τυράρι. Όχι, μα θέλω να βγει πάνω στο βίντεο. Υπέροχο μεζεδάκι φίλες και φίλοι. Φτιάξτε το κι εσείς, απολαύστε το, γράψτε μας τα σχόλια σας. Γραφτείτε και στο κανάλι μας μόνο όσοι δεν έχετε ήδη γραφτεί από άλλο βίντεο. Και να είστε καλά. Αποκλείεται να μην σας αρέσει αυτόν το μεζεδάκι, το πανεύκολο. Φτιάξτε το έτσι απλά και ωραία όπως το έφτιαξε η Ελίζα και θα σας υπεραρέσει. Άντε Μιχαλάκη. Σε υπερευχαριστώ που με ετοίμασες και δεν θα περιμένω το ψητό της Κυριακής. Σε υγεία σας. Τι ωραίο μπιστέκι. Πάρα πολύ ωραίο. Πολλά ωραίο να. Άντε φίλες μου, πανάκι με τα αυγά. Κάντε το, απολαύστε το. Like όπως πάντα, κλείστε εγγραφή όσοι δεν το κάνατε και να είστε καλά. Τρώω λίγο να το απολαμβάνω. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Μα πάρα πολύ ωραίο. Και αυτά τα ψωμάκια. Παγιάτικο ψωμί που σας μένει φίλες μου, κάντε τα τούντα ωραία τα Μας δείξεις πώς τα κάνεις. Θα τα δείξουμε και αυτά. Θέλω να βάλω ακόμα λίγο, αλλά είναι και το ψητό της Κυριακής φανταστικό. Έτσι θα φυλάξω λίγη όρεξη να ξαναφάω αυτόν το υπέροχο ορεκτικό, συνοδευτικό μαζί με το ψητό της Κυριακής. Σε υγεία σας φίλοι.